Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Μιας και είναι η εποχή της μελιτζάνας, δεν μπορούσα να μην σας δείξω μελιτζανοκεφτέδες που απλά είναι εκπληκτικοί. Πάμε να σας δείξω πώς θα τους φτιάξετε. Θα χρειαστείτε ένα πυρέξ και 4 μελιτζάνες περίπου στο ίδιο μέγεθος, η κάθε μία είναι 250 γραμμάρια και θα την τρυπήσετε την κάθε μία με ένα πυρούνι. Τις ψήνουμε στον αέρα στους 180 βαθμούς για περίπου 40 λεπτά μέχρι που να μαλακώσουν. Θα τις βάλετε στην πάνω σχάρα. Θα βγάλουμε τις μελιτζάνες από το φούρνο, θα τις αφήσουμε να κρυώσουν για περίπου 10 λεπτά και μετά με ένα μαχαίρι θα κόψουμε τη μελιτζάνα και θα χωρίσουμε τη σάρκα από τη φλούδα. Θα χρειαστώ ένα μπολ, θα ρίξω τις μελιτζάνες μέσα, ένα μέτριο ψιλοκομμένο κρεμμύδι, 2 φρέσκα κρεμμυδάκια ψιλοκομμένα, μία σκελίδα σκόρδο ψιλοκομμένη, 100 γραμμάρια κεφαλοτήρι, ένα μέτριο αυγό και σε αυτό το σημείο θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά. Θα ψιλοκόψω λίγο φρέσκο δυόσμο. Εννοείται δεν ξεχνάμε πιπέρι και αλάτι και περίπου 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Συνεχίζω το ανακάτεμα και τέλος 150 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Σε ένα τηγάνι έχω βάλει μπόλικο ηλιέλαιο, θα ανοίξω τη φωτιά, θα το αφήσω να κάψει καλά. Με τη βοήθεια 2 κουταλιών θα πάρω λίγο μείγμα και απευθείας μέσα στο τηγάνι με το λάδι. Και οι μελιτζανοκεφτέδες είναι έτοιμοι. Κοιτάξτε εδώ. Θα τους αφήσω στην άκρη και πάμε τώρα να φτιάξουμε μία σως εκπληκτική και πεντανόστιμη. Θα χρειαστώ το ξύλο κοπής, θα ψιλοκόψω μία πίκλα και θα ρίξω την πίκλα σε 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι. 2 κουταλιές σούπας μαγιονέζα περίπου και μία κουταλιά της σούπας από το ζουμί από τις πίκλες. Και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Και η σως είναι έτοιμη. Και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Τύφλα να έχει το κρέας. Άλλη μια συνταγή φίλοι μου έχει φτάσει στο τέλος της. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω ωραίες συνταγούλες. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.